Δεν ήταν η πρώτη φορά που ντυνόμουν κοράκι. Έβαψα το πρόσωπό μου και φόρεσα ένα μαύρο φούτερ με κουκούλα. Μ' αρέσει να μεταμφιέζομαι, παρότι άλλοι μπερδεύονται. Ξέρετε, ανήκω στη γενιά του κοινόδοντα. Η υπερβολή ριζώνει στο απολύτως οικείο και το ατενίζω εν αναισθησία. Οι πρώτες μου λεξούλες ήταν για να εκφράσω την ανησυχία μου. Οι υπόλοιπες απλώς προσπαθούν να την κατευνάσουν. Γράφω ψυχρά, ώστε να εκτονώσω την ακαδημαϊκή μου παρόρμηση. Και για να μην παριστάνω ότι είμαι μοναδικός φυσικά. Γράφω θερμά, μόνο όταν ξεγελιέμαι από τις περιστάσεις. Ο Πόε σκοτώθηκε από αλκοόλ. Ο Μπράντον Λι στα γυρίσματα. Δεν υπάρχει παράλογος θάνατος. Στον Ιταλικό Βορρά σκέφτηκα αρκετές φορές να πηδήξω στις γραμμές του τρένου. Ιωσόνο σκιζοφρένικο. Ιωσόνο σκιζοφρένικο. Ιωσόνο σκιζοφρένικο. Μπήκα στην κλινική για να πάρω το Πούλιτζερ. Το Μουσείο Κινηματογράφου στο Τωρίνο έχει ηλικιώδη θέα. Οι καθεδρικοί ναοί και οι πινακοθήκες ρίχνουν τους παλμούς της καρδιάς. Η διαλεκτική ενυπάρχει ήδη στον πρώτο μύθο της ανθρωπότητας. Η γυναικεία θεότητα της Μεσοποταμίας αποθήθηκε από την ανδροκρατούμενη ιστορία. Το ποδόσφαιρο μεγαλούχησε. 3 χειρουργία μετά το ρίξα στο διάβασμα. Ο Φρόιντ, ο Γκαλεάνο, ο Άλαν Μουρ απλώς επιτάχυναν τη διαδικασία της αυτεπίγνωσης. Προτού διαγνωστώ με διπολική, νόμιζα ότι η μεγαλομανία είναι θεϊκής προέλευσης. Ο παππούς μου είχε λόξιγκα πριν πεθάνει. Του πήρα ένα χριστολούλουδο και του έπαιξα τα κάλαντα στην κιθάρα. Πάντα οριοθετούμουν από φράφτες. Μην απορείς λοιπόν που πάλι θα αργήσω στη δουλειά, προκειμένου να σε ξυπνήσω με τον μόνο τρόπο που αισθάνομαι δικό μου. Αλλά πρώτα θα ξεπλύνω το πρόσωπό μου, ώστε να μην μοιάζω με κοράκι και σε τρομάξω.